Ραγδαίες είναι εξελίξεις στην περιοχή της περιφέρειας του Κούρσκ, στην οποία και εισήλθαν ουκρανικές δυνάμεις πριν από περισσότερο από 2 μήνες, καθώς όπως τελικά φαίνεται η ανακοίνωση που εξέδωσε την Τετάρτη που πέρασε 9 Οκτωβρίου το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, στην οποία και ανέφερε ότι οι ρωσικές δυνάμεις κατάφεραν και πήραν υπό τον έλεγχό τους 2 οικισμούς και μάλιστα σε διαφορετικές κατευθύνσεις, δεν ήταν καθόλου τυχαία. Ας υπενθυμίσουμε λοιπόν ότι ο πρώτος, ο Νοβάγια Ζορότσινα, είναι στην κατεύθυνση της Μαλάγια Λόγνια, στα βόρεια του μετώπου που έχουν δημιουργήσει οι Ουκρανοί, και ο δεύτερος, το Ποκρόφσκι, είναι στην κατεύθυνση από όπου ξεκίνησε η μεγάλη ρωσική αντεπίθεση, δηλαδή από τα δυτικά. Αν και πληροφορίες μας ανέφεραν πως εδώ και αρκετό καιρό το Ποκρόφσκι βρίσκεται σε ρωσικά χέρια, η επίσημη ρωσική πλευρά, δηλαδή το Υπουργείο Άμυνας, το ανακοίνωσε τώρα και μάλιστα έδωσε και βίντεο στη δημοσιότητα με πλάνα από διάφορες επιχειρήσεις που διεξήχθησαν εκεί, λέγοντας ότι ήταν οι αερομεταφερόμενες μονάδες της δύναμης Βόρεια, οι αλεξιπτωτιστές, που προχώρησαν και επιτέθηκαν στον οικισμό μετά από καταιγισμό πυρών του ρωσικού πυροβολικού κατά των κύριων ουκρανικών όπλων, των οποίων τις θέσεις αναγνώρισαν και βρήκαν οι αλεξιπτωτιστές, και έτσι, έχοντας πλέον προκαλέσει μεγάλες απώλειες στους Ουκρανούς, εισήλθαν στο Ποκρόφσκι και στη θέα τους, μόλις τους αντίκρισαν οι Ουκρανοί, το έβαλαν στα πόδια, τρέχοντας να ξεφύγουν πανικόβλητοι. Αυτή ήταν η αρχή που, όπως προείπαμε, δεν ήταν διόλου τυχαία, αφού ρωσικά μέσα ενημέρωσης αναφέρουν σε δημοσιεύματά τους τις τελευταίες ώρες ότι ξεπάγωσε η ρωσική αντεπίθεση που είχε τεθεί σε μια συναποκαλέσουμε πάυση λόγω της προσπάθειας των Ουκρανών να εισβάλλουν και στον Γκλούσκοβο, και που συνεχιζόταν όλο αυτό το διάστημα κυρίως με εναέρειες επιθέσεις από αεροσκάφη και ελικόπτερα των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων, που θέριζαν στην κυριολεξία ό,τι στόχους εντόπιζαν. Και τώρα χτυπάνε με μεγάλη σφοδρότητα τους Ουκρανούς, χρησιμοποιώντας χερσαίες δυνάμεις, δημιουργώντας τους πανικό και καταφέρνοντας να τους περικυκλώσουν σε ένα στρατηγικά κομβικό σημείο, αυτό του χωριού Ζελένη Σιλιάκ, ενώ πληροφορίες της τελευταίας στιγμής λένε ότι οι πεζοναύτες της 155ης ταξιαρχίας απέκοψαν τις διαδρομές υποχώρησης των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων στην περιοχή του αυτοκινητοδρόμου Σούτζα Κορένεβο. Δηλαδή επιτεύχθηκε ο κύριος στόχος που είχαν οι ρωσικές δυνάμεις. Περικυκλώσεις, αποκοπή της κυρίας οδού τροφοδοσίας των Ουκρανικών δυνάμεων που βρίσκονται στη βόρεια πλευρά, αριθμός των Ουκρανικών απολειών που ξεπέρασε τις 20.000 άνδρες και μια περιφέρεια, αυτή του Κούρσκ, που ξαναπαίρνει φωτιά. Και επειδή κάποιος μπορεί να πει ότι αυτή είναι φιλορωσική προπαγάνδα, ας διαβάσουμε τις πρώτες γραμμές της νέας δήλωσης της πρώην Ουκρανίδας Υφυπουργού Άμυνας Χάνα Μάλιαρ. Ναι, η κατάσταση στο μέτωπο είναι δύσκολη τώρα, συμπεριλαμβανομένης της κατεύθυνσης του Κούρσκ.